πιθανώς τους ρωτήσουν στα μία ο πρόεδρος της ΔΕΗΑ. Και βεβαίως, όταν αφήνεις μια δεξαμενή, ένα δατό πυρκό επί τρία χρόνια καθάριστο, στο τέλος, πας καταλήγουμε σε λάσπη. Και είναι πολύ εύκολο να πας στη λάσπη και να πεις 11 χρόνια η λάσπη δεν καθαριζότανε. Και φταίνε όλοι οι προηγούμενοι δήμαρχοι, φταίει και η κοινότητα αντιμάχια που τον καθάρισε και καθαρίσαμε και εμείς τώρα. Αυτά είναι προβλήματα που τα ζήσαμε. Και όταν περπατά στον δρόμο από το Μασιχάρι προ το ΙΔΕΗ και δεν μπορεί να περπατήσει, όταν περπατά στου Αγίου Αποστόλου που κάναν τρία χρόνια να το τελειώσουμε ή που οι λακκούβε εξακολουθούσαν να υπάρχουν και φτωχόντουν μέσα ή που. Καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να αντιληφθούμε ότι τα χωριά έχουν απαιτήσεις και τις απαιτήσεις αυτές πρέπει να απαντήσουμε. Τι να απαντήσουμε όμως. Να έρθουμε και να πούμε τι θέλει Ζαχαρία, αυτά, βάλτα μέσα. Τι θες Γιώργο, αυτά, βάλτα μέσα. Τι θες Γιάννη, αυτά, βάλτα μέσα. Τι θες Στάδη, βάλτα και αυτά μέσα. Μα θα ικανοποιηθούν όλοι και θα πούνε, βρε, τι καλός δήμαρχος είναι αυτός. Ό,τι του είπαμε, το βάλε στο πρόγραμμα. Έτσι είναι. Δεν είναι έτσι. Γιατί είναι πολύ εύκολο να βάζεις μικρά κουτιά, να γεμίζεις αριθμούς και να λες, τους ικανοποίησα όλους, στο τέλος βρίσκεις και μια δικαιολογία, δεν πρόλαβα ή δεν μου έδωσε το κράτος ή δεν τα έφερε βολικά ή η νομοθεσία και βγαίνεις λάδι και λες δεν έκανα τίποτα. Αυτή η πολιτική δοκιμάστηκε την περίοδο που πέρασε. Και οι πολίτες απάντησαν απέναντι στην πολιτική αυτή, όπως απάντησαν με ένα μήνυμα το οποίο για όλους ήταν εκοφαντικό. Άρα λοιπόν πρέπει να αλλάξει αυτή η πολιτική. Πώς πρέπει να αλλάξει, λέγοντας στον κόσμο αυτά τα οποία πραγματικά πρέπει να του πεις, αλλά που θα δεσμευτείς ότι θα τα κάνεις. Γιατί αν δεν τα κάνεις, δεν αλλάζει τίποτα σε σχέση με τον προηγούμενο και με τους προηγούμενους, και άρα την οπάγουρα στο ζουμί του, ο κόσμος απογοητεύεται, επιστρέφει στα σπίτια του και προσπαθεί να λύσει μόνο το πρόβλημά του. Δεν είναι όμως έτσι. Όλοι μας πρέπει να παλέψουμε, να βγούμε από τα σπίτια μας και να δώσουμε τη μάχη για να αλλάξουμε τα πράγματα. Με αυτή τη λογική λοιπόν, επικεντρώσαμε σε 2-3 πράγματα τα οποία οφείλω να σας τα πω και βεβαίως αυτό που θα σας πω ή αυτό το πρόγραμμα που ψηφίσαμε θα το επαναλάβω. Αυτά που κάνει ο Δήμος είτε ως πρόγραμμα τώρα, είτε αύριο είτε μεθαύριο, δεν είναι γραμμένα σε πέτρα για να μην αλλάζουν. Δεν τα γράφουμε σε πέτρα όπως οι εντολές που έδωσε Παπά Βαγγέλη που ο Θεός τον Μωυσή και τις κρατούσε στις πλάγες και έλεγε αυτές είναι και όπως αγιώς νόμος δεν αλλάζει. Τα προγράμματα, οι προϋπολογισμοί και οι σχεδιασμοί γίνονται για να σχεδιάζονται, να αναπροσαρμόζονται και να προσαρμόζονται στις ανάγκες κάθε φοράς. Πρέπει να βλέπεις πού πας καλά, πού αποτυχάνεις, πού αυτό που έβαλες ήταν δύσκολο, πού ήταν εύκολο και έγινε γρήγορα. Πώς θα συμπληρώσεις το επόμενο βήμα και πώς κάτι που δεν το σκέφτηκες το είδες στην πορεία. Γι' αυτό θα σας πω ότι εκ των πραγμάτων ο κάθε προϋπολογισμός και το κάθε πρόγραμμα μπορεί και πρέπει να αναπροσαρμόζεται ανάλογα με τα λεφτά που εισπράττεις, ανάλογα με το σχεδιασμό που κάνεις και βεβαίως υποχρεωτικά, επειδή στο τέλος ο νομοθέτης είδε ότι ήταν λάθος αυτός ο σχεδιασμός που έκανε, υποχρεωτικά από την 1η μέχρι τη 31 Ιανουαρίου πρέπει να γίνει τροποποίηση για να μπουν μέσα. Και η περίοδος αυτή στην οποία σας είπα, δηλαδή από τον Αύγουστο μέχρι 31-12. Έτσι λοιπόν, αυτό το οποίο ξεκαθαρίσαμε και είπαμε είναι ότι σε κάθε κοινότητα, μα σε κάθε κοινότητα, τρία έργα θα πρέπει να βάλουμε και να κάνουμε. Για να δείξουμε ότι κάτι αλλάζει. Ποια είναι αυτά τα τρία που θεωρούμε ότι κάτι πρέπει να κάνουμε για να δείξουμε στον κόσμο ότι κάτι ξεκινάει και αλλάζει. Θα ξεκινήσω από ένα μεγάλο πρόβλημα που δεν το έχει μόνο η Αντιμάχη και το Μαστιχάρι, το έχει και η ΚΟΣ. Ποιο είναι αυτό? Είναι η εφαρμογή του σχεδίου πόλεως όπου έχει ψηφιστεί και έχει εγκριθεί σχέδιο πόλεως. Έχουμε ένα Μαστιχάρι που έχει εγκεκριμένο σχέδιο πόλεως. Έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα με τη μεταγραφή που θεωρούμε ότι μπήκε σε σωστό δρόμο και αρχίζει σιγά σιγά να δρομολογείται με την παρέμβαση του Υπουργείου Δικαιοσύνης που είχε έρθει από κάνα μήνα εδώ. Εδώ, εάν όλα πάνε καλά, για να πω και δια των μέσων ενημέρωσης ότι αυτά που κάνουμε δεν τα αφήνουμε. Ήδη έχουμε την ενημέρωση ότι αύριο ή μεθαύριο θα είναι εδώ η Θέμης κατασκευαστική για να δει για την υπόθεση των φυλακών και την κατάσταση των φυλακών. Είναι πληροφορία που μας ενημέρωσαν από το Υπουργείο αργά το μεσημέρι ότι εάν δεν
δεν υπάρξει κανένα πρόβλημα, η άνθρωποι που θα είναι εδώ, άρα θα μπει σε δρομολόγηση το ένα θέμα. Και το θέμα της μεταγραφής του θυματολογίου, ευελπιστούμε ότι μετά τις γιορτές και με το νέο έτος που θα ξεκινήσει και, και ο προπολογισμός των Υπουργείων και όλων αυτών που ψηφίστηκαν προχτές, θα μπορούν να μετακινηθούν υπάλληλοι από τη Ρόδο για να αρχίσει να γίνεται και αυτή η δουλειά της μεταγραφής, να πάρει δηλαδή ο καθένας τίτλο. Μέχρι τη μεταγραφή όμως, έχουμε χωράφια τα οποία μπήκαν στο σχέδιο και δεν έχουν δρόμους. Και δεν μπορούν κάποιοι να κάνουν να πάρουν τα οικόπεδά τους. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πρόβλημα μεταγραφής, που είναι δικό τους το χωράφι, που από μέσα περνάει ένα δρόμος, που αυτός ο δρόμος δεν άνοιξε ποτέ, που δεν έγινε μια υποδομή για να αναπτυχθεί η περιοχή. Είπαμε λοιπόν ότι θα πρέπει να δείξουμε στην κοινωνία της αντιμάχης του Μαστιχαριού ότι το πρόγραμμα αυτό, το σχέδιο στο Μαστιχάρι, υλοποιείται, προχωρά. Δεν βάλαμε ένα φαραωνικό νούμερο να πούμε θα κάνουμε ένα έργο ενός εκατομμυρίου στο Μαστιχάρι. Είπαμε όμως ότι στο πρόγραμμα αυτό εντάσσουμε κωδικό δια το οποίο θα διανυγούν τουλάχιστον 3-4 δρόμοι σε πρώτη φάση για να αρχίσει ο κόσμος να αντιλαμβάνεται ότι κάτι γίνεται με το σχέδιο. Όχι ακούω σχέδιο και σχέδιο, δεν βλέπω. Βλέπω μόνο το κεντρικό άξονα και όπου μπορεί κάποιος σχετίζει. Αυτοί οι δρόμοι είναι αυτοί που βλέπετε με το κόκκινο, κυρία Προσταμένη. Με το κόκκινο στο σχέδιο πόλεως. Είναι στο σημείο, κυρία Αντιδήμαρχε. Όπως κατεβαίνουμε από τον Επαρχιακό, αριστερά. Στο ύψος. Λίγο πριν την ΑΝΕΜ, αριστερά μέσα. Είναι λίγο πριν τα γραφεία της ΑΝΕΜ αριστερά, που διανοίγεται ένας κεντρικός δρόμος με την περικύκλωση ενός παραγόνου που ανοίγει όλο το φόρο για να τακτοποιηθεί. Με αποτέλεσμα, να, όπως βλέπετε, να αποκτούν όψη 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 τετράγωνα. Και όπως λέει και ο κύριος Αντιδήμαρχος των τεχνικών έργων, η περιοχή έχει μια οικιστική ανάπτυξη, η οποία απαιτεί να έχει ανάγκη διάλυσης του δρόμου αυτού. Το βλέπετε και πιθανόν να πει κάποιος, μα είναι το ελάχιστο. Ναι, είναι το ελάχιστο. Είναι το ελάχιστο. Πρόεδρε, καλώς όρισες. Κύριε Τάλανε, καλώς όρισες. Τιμή μας. Μπορείτε όμως να έρθετε μπροστά για να μπορείτε να σας δώσουμε και το μικρόφωνο να πείτε, γιατί από εκεί που είστε έπρος θα το πετάξω. Έτσι θα βλέπω να καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αυτό γιατί επελέγει. Θα σας πω και μια λογική για να μην υπάρχουν σκέψεις και αντιδράσεις. Γιατί διάλεξε αυτά τα κομμάτια. Γιατί πολύ απλά, σε αρκετά κομμάτια που κάναμε μια πολυδοσκόπηση, επειδή υπάρχει αμφισβήτηση στο ιδιοκτησιακό και ψιλοκόντρες, αν δεν το λέμε, μεταξύ των ιδιοκτητών, επιλέξαμε να περικυκλώσουμε ένα δρόμο και ένα τετράγωνο που δίνει όψη σε 8 οικοδομικά τετράγωνα για να μπορούν οι άνθρωποι να χτίζουν και ταυτόχρονα όπου θεωρούμε ότι δεν θα υπάρξουν αντιδράσεις. Θα πάμε να πάρουν δηλαδή τα μηχανήματα και να μας κάνουν ασφαλιστικά μέτρα να μας σταματήσουν. Θα μου πεις γιατί το λες αυτό. Γιατί το δοκίμασα στην κάτω την περίοδο 7 με 11, διότι από το 11 μέχρι το 14 δεν άνοιξε κανένα δρόμο στιγμό, να ανοίξουμε κάποιους δρόμους στο πλατάνι και είχαμε ασφαλιστικά μέτρα την άλλη μέρα που ξεκινήσαμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν κάναμε μια προσπάθεια, καταγράψαμε κάποια κομμάτια στα οποία είπαμε ότι δεν έχει πρόβλημα και βεβαίως που δίνει μια μέγιστη λύση. Ξαναλέω όμως ότι αυτό εδώ δεν είναι. Βλέπετε είναι κομπιούτερ, μπορεί να τροποποιηθεί, να απλώσει, να μικρόαρμη, να μεγαλώσει, να πάει και πιο πέρα. Και δεν είναι τότε. Από το 91 και που με τις όποιες δυνατότητες είχε η κοινότητα στην αρχή και μετά ο μεγαλύτερος δήμος ξεκίνησε να κάνει κάποια πράγματα τα οποία οφείλουμε να επιταχύνουμε.